Γεια σου Σάκη. Γεια σου κύριε δημοσιογράφε, σε ευχαριστώ πολύ για το καλωσόρισμά σου εδώ στην τηλεόραση και στο ίντερνετ, στο YouTube. Εγώ θέλω να πω στους ανθρώπους που δεν με ξέρουν και σε όσους με ξέρουν ότι είμαι ο Σάκης Ρουβάς του Πειραιά και ότι ετοίμασα για χατήρι τους την καινούρια μου τηλεοπτική συνέντευξη για να δηλώσω κάποια πράγματα που είχε μεγάλη ανάγκη η ψυχή μου. Αυτή τη στιγμή είμαι έτοιμος να απαντήσω στις ερωτήσεις του φίλου δημοσιογράφου. Θέλω να μου πεις από την ελληνική showbiz ποια κοπέλα είναι αυτή που σου αρέσει. Μου είχες πει ότι έχεις ένα κρυφό πόθο. Ναι, εγώ ξέρει ο κόσμος ότι δεν λέω ποτέ μου ψέματα και δεν κοροϊδεύω τους άλλους ανθρώπους. Είμαι πάρα πολύ ερωτευμένος και έχω πάθει κόλλημα και έμονη ιδέα με την τραγουδίστρια την κυρία Δέσποινα Βανδύ. Την ήξερα και από παλιά, τη θαύμαζα, αλλά ομολογώ ότι ξετρελάθηκα μαζί της μετά τις εμφανίσεις από το ελληνικό Voice, το νούμερο 1 και το νούμερο 2. Από τότε δεν σταμάτησα να τη σκέφτομαι στιγμή και δευτερόλεπτο. Ξέρω βέβαια ότι είναι παντρεμένη με τον κύριο Ντέμι Νικολαίδη, αλλά έπαθα ψυχολογική ανάγκη μαζί της, μεγάλο έρωτα και πόθο και θα ήθελα πολύ να τη γνωρίσω για να βγαίνουμε ραντεβού και για κάτι περισσότερο.